Η πρώτη συνάντηση εργασίας του προγράμματος Αργομαρίν που υλοποιεί το Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Ζακίνθου μαζί με πανεπιστήμια και άλλους φορείς εντός και εκτός Ελλάδας πραγματοποιήθηκε το πρωί της Πέμπτης στο ξενοδοχείο Παλατίνο. Το πρόγραμμα αφορά τη σχεδίαση, την κατασκευή και το δοκιμαστικό έλεγχο ενός ολοκληρωμένου συστήματος παρακολούθησης έγκυρης προειδοποίησης περιστατικών θαλάσσιας ρύπανσης, το οποίο θα λειτουργεί εντός των θαλασσίων ορίων του Εθνικού Θαλάσσιου Πάρκου. Στη σχεδίαση και υλοποίηση συμμετέχει εκτός από το πάρκο και το Εθνικό Πάρκο του Αρχιπελάγου της Τοσκάνης. Είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα το οποίο λαμβάνει υπόψη του, χρησιμοποιεί, σχεδιάζει, κατασκευάζει περαιτέρω τεχνολογίες οι οποίες μπορούν να αξιοποιηθούν ούτως ώστε να λαμβάνουμε δεδομένα σε πραγματικές συνθήκες σχετικά με το τι συμβαίνει στη θάλασσα, είτε αφορά την κίνηση των πλοίων, είτε αφορά συμβάντα ρύπανσης. Είναι ένα ενδιαφέρον πρόγραμμα γιατί δίνει τη δυνατότητα να είναι ένα σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης, δηλαδή ένα εργαλείο χρήσιμο για τις τοπικές υπηρεσίες που λαμβάνουν ενεργό δράση σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Το πρόγραμμα έχει ξεκινήσει την υλοποίησή του από το 2009 και σκοπός του να ολοκληρωθεί το 2012 τον Αύγουστο. Συμμετέχουν διάφοροι φορείς διαχείρισης, εκτός από αυτά όμως είναι ευρωπαϊκά πανεπιστήμια, Ινστιτούτα, τα οποία κατασκευάζουν τα συστήματα, τα υποσυστήματα από τα οποία θα λαμβάνουμε τα δεδομένα μας. Γιατί ακτίνα μιλάμε? Και αφορά μόνο τη Ζάκυνθο και άλλες περιοχές? Το Θαλάσσιο Πάρκο Ζακίνθου αποτελεί την περιοχή μελέτης, δηλαδή την περιοχή όπου σχεδιάζεται, κατασκευάζεται το σύστημα, ούτως ώστε να καλύπτει πλήρως τις ανάγκες του. Δηλαδή, σε περίπτωση που εφαρμοστεί ένα τέτοιο σύστημα, θα είναι ακριβώς φτιαγμένο για τις ανάγκες που έχει του ευρύτερου κόλπου του Λαγανά δηλαδή. Κατά τα άλλα, είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, όπως σας είπα, είναι Ευρωπαίοι εταίροι που συμμετέχουν. Σήμερα η συνάντηση εργασίας που γίνεται για την ενημέρωση των εκπροσώπων από τις τοπικές υπηρεσίες γίνεται επ' ευκαιρίας της συνάντησης που είχαμε με τους εταίρους μας και της δεύτερης δοκιμαστικής άσκησης που πραγματοποιήθηκε χθες για να δούμε πώς λειτουργεί το σύστημα σε πραγματικές συνθήκες. Το πρόγραμμα αφορά ουσιαστικά στη δημιουργία ενός μηχανισμού παρακολούθησης της κατάστασης που επικρατεί στη θάλασσα και της μετάδοσης δεδομένων στο κέντρο ελέγχου ανά πάσα ώρα και στιγμή. Με αυτόν τον τρόπο θα δίνεται η δυνατότητα όχι μόνο στον εντοπισμό της ρύπανσης, αλλά και του φορέα που την προκάλεσε. Στην πραγματικότητα θα κατασκευαστεί ένα σύστημα θαλάσσιας πληροφόρησης. Ένα σύστημα δηλαδή που θα παίρνει τα δεδομένα από τα συστήματα που θα έχουν τοποθετηθεί, ας πούμε, θαλάσσια μέσα στο θαλάσσιο χώρο του κόλπου του Λαγανά, εναέρια συστήματα, στην πραγματικότητα πώς λειτουργεί. Αξιοποιεί αισθητήρες, οι οποίοι είναι τοποθετημένοι είτε σε πλωτά μέσα, είτε σε εναέρια μέσα, είτε σε σημαντήρες, είτε σε αυτόνομα υποθαλάσσια συστήματα, τα οποία κατασκευάζονται και συγκεκριμένα από το Κέντρο Υποθαλάσσιων Ερευνών του ΝΑΤΟ. Από εκεί και μετά αυτά ελέγχονται από κάποιο συγκεκριμένο δεδομένων, την οποία έχει δυνατότητα μια τοπική υπηρεσία, όπως για παράδειγμα το λιμεναρχείο, να ελέγχει και να βλέπει τι συμβαίνει σε μια ευρύτερη περιοχή, θαλάσσια περιοχή. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, ο στόχος είναι όπου εντοπίζεται μόλυνση ή άμεση παρέμβαση, έτσι. Η άμεση παρέμβαση, ακριβώς. Δίνει τη δυνατότητα δηλαδή να γνωρίζεις έγκαιρα τι συμβαίνει. Και ας πούμε, μπορείς να βρεις και ποιος είναι και ο υπέτειος σε περίπτωση ενός συμβάντου ρήπας. Κάτι που μέχρι τώρα δεν είναι εύκολο, δεν είναι εφικτό ακόμη. Δηλαδή, ακόμη κατασκευάζεται, δεν έχει ολοκληρωθεί η κατασκευή του. Παρόμοια συστήματα υπάρχουν. Απλά αυτό είναι πιο ολοκληρωμένο γιατί λαμβάνει όλες τις δυνατές τεχνολογίες. Δηλαδή, λήψη δεδομένων από όλες τις μέχρι σήμερα τεχνολογίες που υπάρχουν. Πολλές φορές αυτά τα δεδομένα που λαμβάνουν αλληλοεπικαλύπτονται, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι η ειδοποίηση που παίρνουμε είναι πραγματική, ότι δεν πρόκειται για ένα σφάλμα.